Βρε Καραγκιόζη μου, τι έμαθα! Φτιάξανε εδώ στην Ξάνθη για σένα πολιτεία. Ναι, Αγλαία μου, την πολιτεία του Καραγκιόζη. Πω Καραγκιόζη μου, και τι ακριβώς είναι? Θα μας πει εδώ η κυρία Νατάσα. Α, η Μιχαηλίδου η ξεναγός που είναι στο θείασο τα παραμύθια του Καραγκιόζη. Ναι, αυτή, την ξέρεις? Από τότε που ο άντρας της ασχολείται μαζί σου, συνέχεια βρισκόμαστε. Γίναμε οι καλύτερες φίλες. Μπα, και τι λέτε όταν βρίσκεστε? Τι να πούμε βρε τρομάρα σας, το παράπονό της μου λέει καημένη, που ο άντρας της είναι 48 χρονών και ακόμα παίζει με τις φιγούρες του Καραγκιόζη. Έτσι είναι Αγλαία μου, όποιος ασχολείται μαζί μου μένει για πάντα νέος. Σταμάτα τώρα, να ακούσουμε τι έχει να μας πει και η κυρία Νατάσα.